έχει ο Θεός και η ψυχή του. Λοιπόν, η προεκλογική περίοδος καλά κρατεί και στα πλαίσια της προεκλογικής περίοδου φιλοξενούμε στο στούντιο του Πόλους 986 τον Άγγελο Ναγραφιώτη, υποψήφιο βουλευτή της Ελληνικής Λύσης. Κύριε Ναγραφιώτη, καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Δημόπουλο, καλημέρα κύριε Νταφέκα, καλημέρα στους ακροάτες μας. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση, θα ξεκινήσουμε από το debate προχθές. Έχω μια δημοσκόπηση εκεί του Pro News, η μοναδική που έκανε δημοσκόπηση για την τέτοια. Για την ειλικρίνεια των πολιτικών αρχηγών. Μπράβο, ναι, όπου ο κύριος Βελόπουλος είναι ο πρώτος. Ναι, κύριε Δημόπουλο, είναι πρώτος, διότι αυτό που είδε όλοι. Κάνει εντύπωση, δηλαδή, βλέπανε 21%. Ναι, να μην σας κάνει εντύπωση, διότι αυτό που είδε όλος ο ελληνικός λαός που παρακολούθησε το debate ήταν ότι ο Κυριάκος Βελόπουλος είπε την αλήθεια στο λαό. Δεν γίνεται αυτή η χώρα, όπως την έχει κάνει το πολιτικό σύστημα μέχρι σήμερα, να παράγει μόνο χρέη. Μόνο χρέη παράγουμε, δεν παράγουμε πλούτο. Αυτό που είπε λοιπόν ο Κυριάκος Βελόπουλος ήταν ότι θα πρέπει να αλλάξει το παραγωγικό μοντέλο της χώρας. Δεν γίνεται να έχουμε 75% παροχή υπηρεσιών και μόλις 9% γεωργική παραγωγή. Καταλάβατε, δεν παράγουμε πλούτο. Ναι, ναι. Με αποτέλεσμα να έχουμε δάνεια. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης πήρε τη χώρα με 300 δις χρέη και την έφτασε 420. Ναι, ναι. Καταλάβατε. Τώρα δίνει 150 ευρώ στους 18άριδες για να πάνε να ψηφίσουν. Και αυτά δανεικά είναι όμως. Πώς θα πληρωθούν, δεν υπάρχουν λεφτά. Και κοιτάξτε τώρα, βγαίνει Μητσοτάκης και Τσίπρας και κάνουν πλειοδοσία παροχών. Ο ένας θα δώσει 1,5 χιλιάρικο μισθό κατώτατο, ο άλλος 950. Από πού? Και βγήκε ο κεντρικός τραπεζίτης ο κύριος Στουρνάρης και λέει: όσα σας λένε δεν ισχύουν. Δεν υπάρχουν λεφτά. Καταλάβατε. Αφού και δεν παράγουν, πώς θα υπάρξουν λεφτά. Αυτό ακριβώς. Άρα εκεί βγαίνει και. Όλα δανεικά για γύρω. Εκεί λοιπόν αυτό που έγινε, γι' αυτό ο Κυριάκος Βελόπουλος έχει την αποδοχή του κόσμου αυτή τη στιγμή και η Ελληνική Λύση, όταν γυρνάει και λέει: κύριοι, έχουμε πρόγραμμα και θέσεις 457 σελίδων και έχετε μόλις 20 σελίδες έδειξη στον έναν και 35 στον άλλον. Καταλάβατε. Ο κόσμος, πιστεύω, μέσα από τα social, γιατί πλέον υπάρχει άμεση πληροφόρηση, έχει αντιληφθεί ότι αυτά τα κόμματα που κυβέρνησαν τη χώρα μέχρι σήμερα μας έχουν καταστρέψει. Μας έχουν καταχρεώσει. Ναι, ο κάθε 18 ευρώ θα πάρει από 150 ευρώ. Ποιος είπε στα παιδιά αυτά ότι χρωστάει ο καθένας από 40.000. Τουλάχιστον. Ναι, καταλάβατε. Λοιπόν, πρέπει αυτή τη φορά στις εκλογές που θα πάει ο κόσμος να μην ψηφίσει πατροπαράδοτα, επειδή ο παππούς μου και η γιαγιά μου ψήφιζε Νέα Δημοκρατία, θα ψηφίσω κι εγώ. Πρέπει να δουν την αλήθεια, να δουν ότι η Ελληνική Λύση είναι εδώ, έχει λύση για την Ελλάδα, έχει λύση για τους Έλληνες. Έλεγε, ακούω για μέσο μισθό 1500 πλειοψηφία, ναι, μισθό και βλέπω στην καθημερινότητα μου, πραγματικά δηλαδή, 1500 παίρνουν κάποιοι διευθυντές, ξέρω εγώ, 5 άτομα ας πούμε στη. Κύριε Δημόπουλε, έχουν πέσει τόσο πολύ οι μισθοί. Το βλέπω, γι' αυτό ακόμα, και λέω, τρελαίνομαι ας πούμε. Η διευθυντική μισθή αυτή τη στιγμή στην Αθήνα είναι στα 1700 ευρώ. Ναι, ναι, ναι. Καταλάβατε. Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτά είναι όλα ψέματα. Πού είναι οι πολλές καλές δουλειές που έλεγε ο Κυριάκος Μητσοτάκης? Πού είναι? Ποιες καλές δουλειές? Τα τετράωρα? Ο κόσμος που είναι απλήρωτος? Ναι, δηλαδή μου κάνει εντύπωση όταν μιλάνε για αμέσως μισθό 1500, μήπως εννοούν το μεικτό, ας. Κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Να σου πω κάτι. Έκανε μια φιέστα στο να φυγεί Ελευσίνα ο Άδωνης Γεωργιάδης και είπε ότι επένδυση και αυτό και λεφτά και είναι όλοι ικανοποιημένοι. Βγάλε και ένα συνδικαλιστή ο οποίος μιλούσε και έλεγε μπράβο στον υπουργό μας που μας ξανά άνοιξε τα ναυπηγεία και προχθές. Βγαίνει επίσημη ανακοίνωση του Σωματείου ότι είμαστε πληρούνται, δεν πληρωθήκαμε δώρο Πάσχα τίποτα. Λοιπόν, καταλάβατε τώρα. Είναι, τα fake news πάνε και έρχονται. Yeah. Ως κυβέρνηση ελέγχει τα ΜΜΕ και τελειώνει η ιστορία. Λένε ψέματα στον κόσμο. Γι' αυτό λοιπόν ο Κυριάκος Βελόπουλος προχθές στο debate έχει την αποδοχή του κόσμου. Πραγματικά μου έκανε εντύπωση, είναι ο πρώτος και ακολουθεί ο Τσίπρας. Σαφώς. Γι' αυτό πρώτη φορά ακούσαν την αλήθεια. Καταλάβατε, ακούσαν την αλήθεια από τον κόσμο ότι χρωστάμε και δεν γίνεται, παιδιά. Πρέπει να σηκώσουμε τα μανίκια, να δουλέψουμε, αλλά με μια κυβέρνηση που όχι θα μας τα παίρνει, δεν θα είναι συνέτερο στην τσέπη μας. Πολλοί λόγοι έγινε για τη φωτογραφία που σήκωσε ο κύριος Βελόπουλος στην Κέρυσα Παναγία. Ναι, βλέπετε τώρα, κοιτάξτε. Ναι, βγήκαν οι θεολόγοι, ας πούμε. Δεν βγήκαν οι θεολόγοι, όχι, μισό λεπτό. Αυτοί που φτιάξαν το βιβλίο, συγγνώμη. Μπράβο. Αυτοί που φτιάξαν το βιβλίο βγήκαν. Ναι. Ο Κυριάκος Βελόπουλος όμως τι είπε χθες το βράδυ. Γι' αυτό σας λέω ότι η πληροφόρηση. Όχι, είναι αποσπασματική. Ναι. Βγαίνει και λέει: εγώ μίλησα μετά από καταγγελία της Ένωσης Θεολόγων Ελλάδος. Άρα πρώτα η Ένωση Θεολόγων έκανε καταγγελία. Μπράβο. Και ως πολιτικός αρχηγός ανέδειξε το θέμα. Ναι. Και εδώ τώρα είναι το πρόβλημα και η δική μου σκέψη. Για ποιον λόγο
Κανείς τους δεν μίλησε από τα υπόλοιπα κόμματα. Ναι. Γιατί έχουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα την Παναγία Γκέισα. Έχουμε εδώ εμείς στην Ελλάδα την Παναγία, ξέρω εγώ, Μαύρη. Ναι. Όχι. Τον Ινδιάνο. Όλοι μας έχουμε μάθει. Η Παναγία μας είναι η Βρεφοκρατούσα. Έτσι τη φέρνουμε στο μυαλό μας πάντα. Και είναι λευκή. Τι να κάνουμε τώρα. Ζούμε στην Ευρώπη. Είναι λευκή. Για ποιο λόγο, ας πούμε, πρέπει να βάζουν στα παιδιά αυτό το, αν το θέλει, το σκεπτικισμό ότι θα πρέπει να είναι. Τέλος πάντων, είναι πολλά τα προβλήματα για μένα στην ελληνική πολιτεία αυτή τη στιγμή. Προσπαθούν τα παιδιά μας να τα αλώσουν, να τα δημιουργήσουν διάφορα προβλήματα. Γι' αυτό και έχουμε την παιδική παραβατικότητα στα ουράνια. Ναι. Διότι πλέον δεν υπάρχει μέτρο. Έχει χαθεί το μέτρο. Έχουν χαθεί οι αξίες. Ναι. Οι αξίες που είχαμε, της οικογένειας, βασικά οικογένεια. Μα αυτό είναι μια, σχολείο. Είναι μια μεθοδικότητα εδώ και πόσα χρόνια έχει ξεκινήσει. Ο γονέας ένα, γονέας δύο. Ναι, ναι. Εντάξει. Λοιπόν, έχουν ισοπεδώσει τα πάντα. Αυτό γονέας ένα, γονέας δύο, πώς το τρώμε, τι πράγμα είναι πάλι αυτό. Κοιτάξτε να σου πω κάτι. Δεν θα χαθεί ο πατέρας και η μητέρα. Δεν υπάρχει αυτό, ναι. Διότι θέλουν να περάσουν στην κοινωνία τα ομόφυλα ζευγάρια, πρέπει να έχουν παιδιά. Ναι. Κατά ότι είναι μια κανονική οικογένεια. Αυτό περνά σε δημοσιεύματα. Δεν είναι απαγορευτικά στα ομόφυλα. Σε έχουν παιδιά. Δεν έχουμε πει να ομόφυλα μην έχουν παιδιά. Αλλά τι γονέα. Όχι, όχι. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Γιατί το να έχει παιδί βασικά δεν είναι ένα υγιές περιβάλλον. Ναι. Το παιδί θα βγει διπουλικό. Να βλέπει. Ναι, να βλέπει όταν τη δεν μάνα είναι με μουμούση, ας πούμε. Όχι, ή ο πατέρα με πατέρα και να έχουν ένα παιδάκι μέσα στο σπίτι, ή η γυναίκα με γυναίκα. Έτσι. Ναι. Το παιδί θα βγει διπολικό. Ναι. Διότι ο πατέρα είναι η λογική και η μάνα είναι το συνέστημα. Έτσι. Όταν λοιπόν μεγαλώνει ένα παιδί με γονείς ομόφυλους, είναι λογικό ότι θα υπάρξουν προβλήματα στο ίδιο το παιδί. Θα δημιουργηθούν, ναι. Γιατί από θα του δημιουργηθούν κόμπλεξ. Αυτό. Όχι, σίγουρα, δεν είναι μόνο κόμπλεξ. Είναι ψυχολογικά, είναι και χιλιαδιό. Δεν υπάρχει λοιπόν περίπτωση, ναι, θα βγει. Αυτό όμως είναι μεθοδικά. Θα βγει στο μέλλον όμως αυτό. Σαφώς. Και αυτό εδώ και αρκετά χρόνια έχει ξεκινήσει μια μεθοδικότητα να ισοπεδώσουμε τα πάντα. Να φύγουν οι εικόνες από τα σχολεία, να φύγουν. Άμα διαβάσετε και τις έρευνες που λένε στην Αμερική, ποιοι είναι αυτοί που χρησιμοποιούν τα όπλα. Και βγαίνουν και σκοτώνουν, έτσι. Όσοι επιτοπλίσουν είναι παιδιά γονέων είτε διαζευμένων, είτε γονέων παραβατικών, είτε παιδιά τα οποία γνωρίσαν τέτοιους γονείς. Υπάρχουν δηλαδή παιδιά καταπιεσμένα, παιδιά διάφορων. Έχουμε και εδώ περιστατικά σήμερα που καλείται η αστυνομία αρκετές φορές να παρέμβει και πραγματικά υπάρχουν προβλήματα σημαντικά σε παιδιά που μεγαλώνουν σε ομόφυλα ζευγάρια. Ναι. Υπάρχουν προβλήματα. Ξέρω ότι μπορεί να ακούγουμε πουριτανός, μπορεί να ακούγουμε. Συντηρητικός. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει. Ειλικρινά σας μιλάω. Εγώ αγαπάω τα παιδιά πάρα πολύ. Είσαι και πατέρα. Το ξέρετε, είμαι και πατέρα σαφώς. Λοιπόν, η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν είναι σωστό να μεγαλώνει ένα παιδί μέσα σε μια ομόφυλη οικογένεια. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Μάλιστα. Σαφέστατος και κατανοητός. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε και την τρέχουσα πολιτική επικαιρότητα. Το debate, τι σας έδωσε εσάς. Κοιτάξτε, είναι επειδή από χθες διαβάζω σχόλια από χθες το πρωί από δημοσιογράφους, ναι. Αυτό που είδαμε είναι ότι ο Κυριάκος Βελόπουλος είπε την αλήθεια στον κόσμο, το τι πραγματικά συμβαίνει. Η υπόλοιπη αρχή για αυτό που κάνει ήταν, αν σκεφτείτε λίγο, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει θέλουμε μια τετραετία ακόμα, γιατί τότε δεν μπορέσαμε να κάνουμε αυτά που θέλαμε, γιατί είχαμε το μνημόνιο. Ναι. Ο Μητσοτάκης λέει θέλουμε μια τετραετία ακόμη για να κάνω αυτά που δεν έκανα 4 χρόνια. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, όλοι τους θέλουν μια τετραετία. Με λίγα λόγια, να τους δώσουμε την ευκαιρία ό,τι αφήσαν μισά να τα καταστρέψουν εντελώς. Λοιπόν, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Εμείς λέμε ότι η μοναδική λύση είναι η ελληνική λύση. Δώστε μας εμάς τη δυνατότητα να κυβερνήσουμε για μια τετραετία και θα δείτε πώς η Ελλάδα θα φύγει μπροστά. Γιατί έχουμε το πρόγραμμα και τις θέσεις. Πολλές προτάσεις της ελληνικής λύσης που έχουν κατατεθεί μες στη Βουλή. Έρχεται η κυβέρνηση μετά από κάποια χρόνια και τις υιοθετεί και τις παρουσιάζει ως δικές της. Ας πούμε τώρα για την ενεργειακή κρίση και για την επιστημιστική κρίση, που, για τη φτώχεια που έχει έρθει, ο Κυριάκος Βελόπουλος το έλεγε από το 21 μες στη Βουλή. Καταλάβατε. Αλλά τότε όλοι γελούσαν και τώρα πραγματικά επαληθεύεται. Θα ήθελα όμως να σχολιάσουμε την χθεσινή δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου του κ. Σκέρτσου. Ναι, ήταν η επόμενη ερώτησή μου, ναι. Αναφορικά με τις γερμανικές αποζημιώσεις. Ναι. Όταν λοιπόν το ρώτησε εδώ ο συντοπίτης μας, ο Στήρης Πολίδης, ο δημοσιογράφος, τι γίνεται με τις γερμανικές αποζημιώσεις, γιατί μιλάμε για κάποια δις. Και αυτή τη στιγμή τα χρειαζόμαστε και υπάρχουν οικογένειες που τα ζητάνε κτλ. Απάντησε ο κ. Σκέρτσος ότι ως κυβέρνηση εμείς κοιτάμε μπροστά και αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Εγώ κύριε Δημόπουλε βλέπω ότι όλοι τους χαρίζουν την κρατική περιουσία και κρατικές διεκδικήσεις, λες και χαρίζουν τα λεφτά του μπαμπά τους. Όπως ετοιμάζουν τώρα τη συνεκμετάλλευση του Αιγαίου,
ακριβώς ετοιμάζονται να εκχωρήσουν δικά μας κυριαρχικά δικαιώματα, λες και δίνουν το οικόπεδο της μάνας του πατέρα τους. Με ποιο δικαίωμα? Αναλάβαν να κυβερνήσουν μια χώρα, άρα να υπερασπιστούν τα εθνικά μας δικαιώματα. Και τώρα μιλάνε για συνεκμετάλλευση του Αιγαίου, τη στιγμή που είναι εναντίον της εξόρυξης των φυσικών πόρων. Ναι. Και αυτό με τις γερμανικές αποζημιώσεις, ο κύριος Σκέτσος πώς το είπε ότι δεν πρόκειται να γίνει. Έθεσε ερώτημα ο Σωτήρης ο Πολύζος. Ναι, εντάξει, και τέθηκε το ερώτημα. Ναι, και απάντησε, υπάρχει μια διαδικασία την οποία ακόμα. Ναι, όχι. Όπως το εκλάβαμε όλοι, είναι ότι αυτός απεμπολούμε τα δικαιώματά μας και είπε, επιλέξει ότι αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Εμείς ως κυβέρνηση κοιτάμε να πάμε μπροστά. Ναι, γιατί θα πάμε μπροστά διεκδικώντας, δεν το κατάλαβα. Τι χαρίζει αυτός ο άνθρωπος? Πολλοί έχουν πάρει γερμανικές. Σαφώς, είναι πάρα πολύ νέος αυτός ο άνθρωπος. Τι χαρίζει? Χαρίζει τα λεφτά του μπαμπά του. Χαρίζει δικαιώματα της χώρας και των ανθρώπων που καταστραφήκαν από τους Γερμανούς στην Ελλάδα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μάλιστα. Προημερών είχε γίνει μεγάλος δώρος, είχε γίνει πρώτο θέμα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα κεντρικά, η υπόθεση με τους τρεις βουλευτές της Ελληνικής Λύσης που ο κ. Βελόπουλος ουσιαστικά τους απέπεμψε. Οι δύο φυσικά. Ο ένας παρέμεινε, άλλαξε βέβαια εκλογική περιφέρεια. Καταγγέλλοντας ότι είχαν κάποιες παράνομες, έκνομες, θα το πούμε έτσι, συναλλαγές με το κυβερνών κόμμα. Κοιτάξτε. Λοιπόν, έγινε μια έρευνα, έγινε κάποιες καταγγελίες από τους εν λόγω βουλευτές για μαύρο χρήμα στα ταμεία του κόμματός σας. Τελικά αυτή η έρευνα μπήκε στο αρχείο, διότι έχω σήμερα δημοσίευμα και μάλιστα από την εφημερίδα Καθημερινή, που δεν είναι και φύλλα προσκύμενη προς τον κύριο Βελόπουλο, που λέει ότι μπήκε στο αρχείο, δεν βρέθηκε τίποτα. Ουδέν παράνομον και ουδέν έκνομο. Λοιπόν, όλη αυτή η ιστορία έχει ξεκινήσει από πέρσι το Δεκέμβριο, ναι, όπου ακόμα και ο ΣΥΡΙΖΑ είχε βγάλει τότε δελτίο τύπου ανακοίνωση και έλεγε ότι ετοιμάζεται αποστασία βουλευτών της Ελληνικής Λύσης. Του κατήγγειλε ευθέως. Εντάξει, δεν είναι δικό μας εφηβρέτημα αυτό. Ναι. Βγήκαν και άλλα δημοσιεύματα λοιπόν ότι η Νέα Δημοκρατία θα προβεί σε εξαγορά βουλευτών. Αυτά από πέρσι το Δεκέμβριο. Προχθές βγήκε στην τηλεόραση υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, Καούκης, ο οποίος είπε ότι αν δεν συγκεντρώσουμε τους 151 βουλευτές που χρειαζόμαστε, θα πάρουμε άλλους από άλλα κόμματα. Θα εξαγοράσουμε άλλους από κόμματα. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι εμείς δεν χρειάζεται να αποδείξουμε μέχρι τώρα τίποτα. Είναι ένα σχέδιο της Νέας Δημοκρατίας, διότι βλέπει η Ελληνική Λύση να ανεβαίνει και γι' αυτό και προσπαθούν με κάθε τρόπο να ανακόψουν την άνοδό μας. Αυτό λοιπόν που γνώριζα εγώ από την πρώτη στιγμή των καταγγελιών ήταν ότι, λόγω της δουλειάς μου, είναι ότι δεν υπάρχει μαύρο χρήμα. Δεν υπάρχει διακίνηση μαύρου χρήματος. Άρα με αυτό το σκεπτικό ο κύριος Βουρλιώτης την έβαλε στο αρχείο. Ναι. Ποιο είναι το σκεπτικό? Τα χρήματα αυτά είναι νόμιμα. Προέρχονται από νόμιμη πηγή. Δοθήκαν νόμιμα, όχι για κάποιο παράνομο σκοπό. Άρα δεν υπάρχει το μαύρο χρήμα και το ξέπλυμα το κυριότερο. Αυτός ο νόμος είναι πάρα πολύ. Το λέει και η αρχή του ξεπλύματος μαύρου. Ναι. Αυτό ακριβώς. Μα από την πρώτη στιγμή να σου πω κάτι, ελάχιστα νομικά να ξέρει κάποιος, ναι, το βλέπει. Ναι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που έχει συμβεί, τι είναι? Πήραν τις καταγγελίες αυτές τα φιλοκυβερνητικά ΜΜΕ, τις κάναν σημαία, επί 15 μέρες. Πρώτο θέμα ήταν. Μπράβο. Χθες όμως, εγώ και προχθές, δεν έχω ακούσει για την απόφαση αυτή της αρχής του ξέπλυμα. Να σου πω όμως κάτι. Αυτή η απόφαση βγήκε χθες. Αυτή η απόφαση βγήκε 2 ημέρες μετά. Και τώρα βγήκε στη δημοσιότητα. Τώρα πήρε έκταση. 2 ημέρες μετά υπήρξε ένα δημοσίευμα το οποίο έλεγε ότι η υπόθεση έχει τεθεί στο αρχείο. Μάλιστα. Και τώρα λοιπόν, μια εβδομάδα μετά, αποφασίσανε, γιατί δεν μπορούσαν να το κρύψουν άλλο, ναι, πρέπει να βγει. Ναι. Λοιπόν, να το κάνουν. Εγώ λοιπόν αυτό που λέω είναι ότι όσο και να προσπαθήσουν να ανακόψουν την άνοδο που έχουμε, δεν θα τα καταφέρουν, κύριε Δημόπουλε. Και δεν τα καταφέρουν γιατί ο κόσμος πλέον βλέπει την αλήθεια. Ο κόσμος ματώνει, πάει στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσει και δεν φτάνουν τα λεφτά να βγάλει το μήνα. 15 του μήνους έχουν τελειώσει τα λεφτά. Και ας λέει ο Μητσοτάκης, ας λένε τα κανάλια τα δικά του, ότι όλα πάνε καλά στη χώρα. Έτσι, δεν πάει τίποτα καλά στη χώρα. Δυστυχώς για μας.
Από εκεί και πέρα συνεχίζεται ένα αγώνα, δίνεται ένα αγώνα καθημερινά, επισκέπτεις υπηρεσίες, καταστήματα, οπουδήποτε, καφενεία, ξέρω εγώ, οικισμούς, βλέπω καθημερινά διότι... τα δελτία τύπου σας που στέλνετε και τις ανακοινώσεις που κάνετε. Τι σας λέω, το πρώτο που σας λέει η κύρα Γραφιά, ποιο είναι το πρώτο πρόβλημα? Το οικονομικό. Οικονομικό. Είτε είναι δεξιός κάποιος, είτε είναι αριστερός, κύριε Δημοπούλε, δεν φτάνουν τα λεφτά, τέλος. Έτσι, λοιπόν, το οικονομικό. Έχει ξεφύγει τελείως το πράγμα. Τα τετράωρα, μα βέβαια. Μα βέβαια. Έτσι. Εκεί όμως που θέλω να σας πω πάλι, για να δείτε ότι θα πρέπει αυτές οι κυβερνήσεις που έχουν περάσει από τη χώρα μας να ντρέπονται πραγματικά. Εχθές το πρωί, λοιπόν, πήγα στην έκθεση στην ΤΕΦΕΑ. Είναι η δεύτερη χρονιά που γίνεται. Αμυντικών συστημάτων. Ναι, ναι. Είναι η δεύτερη χρονιά που γίνεται Βαλκανική έκθεση, διεθνής μάλλον, στην Αθήνα. Ήμουν προσκεκλημένος επίσημα. Αυτό που έχω να σας πω είναι το εξής, λοιπόν. Η Ελλάδα έχει 12 σε 130 αεροσκάφη και πετάει μόνο το ένα. Τα υπόλοιπα 11 είναι σε κάποια υπόστεγα. Ναι. Έκανε η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη μια απευθείας ανάθεση σε μια ιδιωτική εταιρεία, η οποία ιδρύθηκε με μόλις 5.000 ευρώ κεφάλαιο. Μάλιστα. Λοιπόν, τους δώσαν και 300.000 ευρώ προκαταβολή, που έχει ξανακουστεί αυτό το πράγμα, να κάνει σύμβαση στο δημόσιο με ιδιωτική εταιρεία και να τους δίνει προκαταβολή. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Και όμως τα αεροσκάφη δεν πετάνε. Δεν πετάνε τα αεροσκάφη. Και τους ακούς να λένε όχι, και είμαστε εδώ και με την Τουρκία. Τι είμαστε? Λοιπόν, και δεν ντρέπονται. Δεν ντρέπονται να βγαίνουν στο κοινοβούλιο, στο Βήμα, και να μιλάνε για τη χώρα μας. Το μόνο που κάνουμε στους Έλληνες είναι να πληρώνουμε φόρους. Φόρους, φόρους, φόρους. Ό,τι βρήκε ο ένας στους φόρους, ο Μητσοτάκης από το ΣΥΡΙΖΑ, τους διατήρησε. Την προκαταβολή στους επιχειρηματίες, 100% στις επιχειρήσεις, την έχει διατηρήσει ο Μητσοτάκης. Το νόμο Κατρούγκαλου που θα, ναι, που θα καταργούσε, και... ναι, τον βρήκε και τον προχώρησε ακόμα χειρότερα για μας. Λοιπόν, δεν πάμε καλά με αυτά τα πολιτικά κόμματα που έχουν κυβερνήσει τη χώρα μέχρι σήμερα. Θα πρέπει ο κόσμος να το καταλάβει αυτό. Μας κοροϊδεύουν και έρχονται στο παραπέντε να πάρουν τους ψήφους, να λένε ένα σώρο ψέματα. Μια που αναφερθήκατε σε ένοπλες δυνάμεις, είχα ένα δημοσίευμα προχθές του Ελεύθερου Τύπου, το οποίο δεν είναι φυσικά και αντικυβερνητικό, έτσι, το οποίο λέει ότι υπάρχουν ισχυρές πιέσεις να δοθούν οι S-300 από την Κρήτη που βρίσκονται στην Ουκρανία. Διότι καταστράφηκαν οι S-300 που είχαν οι Ουκρανοί. Ναι, εδώ κοιτάξτε τώρα, εδώ παίζονται και άλλα παιχνίδια. Που είναι... Τα Τόρμι-1, όλα τα ρωσικά δηλαδή συστήματα, να δοθούν στην Ουκρανία. Να μην έχουμε ρωσικό σύστημα εμείς κανένα. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Εδώ παίζονται και άλλα πολιτικά παιχνίδια, τα οποία είναι σίγουρο δεν μπορούμε να τα σχολιάσουμε εδώ, διότι μας λείπουν κομμάτια. Ναι. Δεν τα γνωρίζουμε ακριβώς. Όχι, αναφέρομαι σε δημοσίευμα επειδή αναφερθήκατε τώρα στα ρωσικά. Έχετε δίκιο. Το θέμα είναι όμως ότι έχουμε ήδη αποστρατικοποίηση του νησιού. Το Πάσχα γιατί δεν πήγε κανένας αξιωματικός επίσκεψη στα νησιά? Γιατί? Κανένας. Επιταγή των Τούρκων. Καταλάβατε? Και τι κάνανε? Πήραν τον Κυριάκο Μητσοτάκη, τον πήγαν στο κέντρο εκπαίδευση των ΟΗΚ να μας τον δείξουν για να σηκωθεί το πατριωτικό φρόνημα. Έτσι. Η πραγματικότητα είναι ότι το Πάσχα στις ένοπλες δυνάμεις, στα στρατόπεδά μας, των νησιών, δεν πήγε ούτε ένας αξιωματικός. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ζούμε πρωτοφανείς καταστάσεις. Και θα δείτε μετά τις εκλογές, με τις συγκυβέρνησεις που ετοιμάζουν, αν ο κόσμος τους ψηφίσει, να ξέρετε, στην ουσία τους δίνει την ευκαιρία να μας το ξανακάνουν. Όταν σε κάποιον δίνεις δεύτερη ευκαιρία, δεν τον λυπάσαι, του δίνεις την ευκαιρία να το ξανακάνει. Εδώ λοιπόν αυτό θα έχουμε. Θα δείτε ότι καταρχάς πρέπει να, η επόμενη κυβέρνηση που θα βγει τώρα να υπογράψει και να επικυρώσει τα πρακτικά των Σκοπίων. Δεν έχουν υπογραφεί αυτά ακόμα. Δεν έχουν πάει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο για θεώρηση. Και δεύτερο κομμάτι, της εκμετάλλευσης του Αιγαίου. Αυτό λοιπόν που εμείς πιστεύουμε ότι θα γίνει μια συγκυβέρνηση. Με κάποιον... συμφωνία των Πρεσπών, λέτε τώρα, έτσι. Ναι. Ακόμη δεν έχει επικυρωθεί στην Ελληνική Βουλή. Ναι. Όχι. Ο Αλέξης Τσίπρας στην αρχή το είχε πει κάνα δύο φορές, μετά δεν το ξανάπε. Καταλάβατε. Λοιπόν, γίνονται. Γίνεται το κόστησης, τουλάχιστον στη Βόρεια Ελλάδα. Μα βέβαια. Γίνονται συμφωνίες. Γίνονται συμφωνίες κάτω από το τραπέζι. Θα σου κάνω αντιπολίτευση μέχρι εδώ. Ναι. Όχι παραπέρα. Ναι. Ο Νίκος Ανδρουλάκης τι έκανε? Ήταν ο πρώτος που βγήκε ως πολιτικός αρχηγός και είπε: «Μένα με παρακολουθάνε, ναι, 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 με κάνουν, με φτιάχνουν». Πήγε στην Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν, τον καλέσαν έξω, πραγματικά έδωσε κατάθεση. Όταν όμως ήρθε η Πέγκα στην Ελλάδα, η Εξειδικευμένη Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν εμφανίστηκε. Δεν εμφανίστηκε. Και έχω και άλλο ένα ερώτημα.
Γιατί δεν έκανε μήνυση απευθείας στον διοικητή της ΕΕΠ, τον κύριο Κοντολέων, και στον κύριο Δημητριάδη, που ήταν προϊστάμενος. Από το Μέγαρο Μαξίμου, γιατί. Ναι, εκ παραχωρήσεως, γιατί ναι. Προϊστάμενος ήταν πρωθυπουργός ναι. Στην ουσία, σύμφωνα με τον νόμο. Να κάνει μήνυση πριν. Γιατί δεν έκανε προσωπικές μηνύσεις, ναι, ναι. Προσωπικές. Εντάξει, γιατί δεν έκανε. Λοιπόν, βλέπετε ότι γίνονται παιχνίδια. Και έρχονται και ζητάνε την ψήφο του κόσμου. Κοροϊδεύουν τον κόσμο. Θα πρέπει αυτό να τελειώσει επιτέλους. Θα πρέπει η χώρα να μπει σε κανονικότητα και να δουλέψουμε όλοι για την ευμάρεια του ελληνικού λαού. Και όχι τις τσέπες ορισμένων. Μάλιστα. Πώς θα βλέπετε τα πράγματα, είστε αισιόδοξος? Εγώ... υπάρχουν και οι αποφάσεις του Αρείου Πάγου, έτσι, οι οποίες ούτε λίγο ούτε πολύ απαγόρευσαν σε καμιά δεκαριά κόμματα του λεγόμενου πατριωτικού χώρου να συμμετέχουν. Έτσι. Ναι, και ξεσηκωθήκαν αρκετοί πολιτικοί οι οποίοι λένε ότι δεν μπορεί τα δικαστήρια να αποφασίζουν ποια κόμματα θα κατέβουν. Έτσι. Θα πρέπει να αποφασίζουν ο λαός. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα... πέρα του κόμματος Κασιδιάρη, έτσι. Ναι, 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 κοιτάξτε. Πέρα του κόμματος του κ. Φετσόγλου, του κ. Μποχδάνου, τη κ. Λατινοπούλου. Προσέξτε λίγο. Βλέπουμε τι, ότι το πολιτικό σύστημα, σε εισαγωγικά το σύστημα, έχει έναν τρόπο μοναδικό. Να κάνει ό,τι θέλει. Ποιος όμως τους δίνει το δικαίωμα αυτό? Ο ελληνικός λαός. Αυτό πρέπει να τελειώσει. Πρέπει να τελειώσει να ψηφίζουμε ανθρώπους οι οποίοι περνάνε από την κυβέρνηση transit, κάνουν ταμείο που λέμε στη λαϊκή γλώσσα, ναι. Και ο καθένας παίρνει τα λεφτά και φεύγει. Και μας αφήνει χρεωμένους. Και τώρα θέλουν να μας ξαναχρεώσουν. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έτσι, πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Εγώ λοιπόν αισιοδοξώ ότι τουλάχιστον στη Μαγνησία θα βγάλουμε έδρα. Ζητάω από τον κόσμο να με στηρίξει με την ψήφο του. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γι' αυτό και τρέχω συνέχεια, όπως είπατε, σε δημόσιες υπηρεσίες να γνωρίζω κόσμο τα προβλήματα. Είδα και το φυλάδιό σας, το οποίο δίνει μεγάλη σημασία στην ασφάλεια. Έτσι. Κύριε Δημόπουλε, δεν υπάρχει ασφάλεια. Πριν μία εβδομάδα βιάστηκε κουπέλα στον Πειραιά, στο δρόμο 5:50 το πρωί. Συνελήφθη χθες αυτός. Τον ψάχναν μία εβδομάδα. Δεν καταλαβαίνετε να περπατάει η γυναίκα στο δρόμο και τη βιάζουν στο δρόμο. Στο δρόμο τη βιάσαν. Λοιπόν, σήμερα το πρωί ξημερώματα στο Περιστέρι, σε πολυκατοικία, βάλαν βόμβα. Τεινάχθηκε η είσοδο τη πολυκατοικία. Λοιπόν, αυτά είναι καθημερινά. Είναι καθημερινά. Έτσι, θα πρέπει η Νέα Δημοκρατία, βγει η κυβέρνηση με σημαία την ασφάλεια στον πολίτη. Πολύτη, ναι. Γιατί πραγματικά είχαν ξεφύγει τα πράγματα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Βγάλαν δήθεν ξεχνιάσαν τη δολοφονία του Καραϊβάζ. Δήθεν, έτσι. Και λέω δήθεν γιατί. Πιστεύετε ότι δεν είναι. Δεν είναι, όχι. Μες. Δεν είναι. Έχετε ξαναδεί εσείς να βγαίνει η μάνα του εκτελεστή και να δίνει συνέντευξη στο ραδιόφωνο και να λέει δεν είναι αυτός? Να βγαίνει ο ίδιος ο εκτελεστής και να λέει παιδιά με καταστρέφεται. Έτσι. Μπορεί να. Αυτούς τους ανθρώπους που πιάσαν τους δύο, με καθαρό ποινικό μητρό, προσέξτε, μπορεί να κάνουν τα μέρια όσα. Εγώ να συμφωνήσω μαζί σας. Όμως, δεν κάνετε δολοφονία. Μες. Γιατί αυτά τα στοιχεία τα είχε η ελληνική αστυνομία εδώ και ένα χρόνο. Άρα λέτε ότι είναι παραπλανητικό. Θα φανεί. Μες. Απλά έπρεπε να βγάλουν μια επιτυχία όπως συμβαίνει πάντα. Και να σας πω ότι, επί Υπουργέ Χρυσοχοίδη, πάλι με τη Νέα Δημοκρατία, θυμάστε που είχε πάρει κατώτερο φάκελο πήγε στον Άριο Πάγο. Ναι. Ναι, τι έγινε με αυτήν την υπόθεση? Πού είναι? Πού είναι η τρομοκρατία τότε. Ναι, ναι, τίποτα. Λοιπόν, με τη Μαρφίν που μας είχε πει ότι ξεχνιάστηκε η Μαρφίν και ξανά. Πού? Τίποτα. Όλα αυτά είναι ψέματα. Και το κυριότερο, με αυτόν τον Μίχο, τον παιδοβιαστή, με το 12χρονο κορίτσι. Πού είναι τα 212 ονόματα, κύριε Δημόπουλε? Πού είναι? Τον βάλαν μέσα, βάλαν και τη μάνα του παιδιού μέσα, έτσι. Και οι υπόλοιποι πολιτικοί που ακούγονται ονόματα που βγαίνουν κατά περίοδος, ναι. Καταλάβατε. Είναι αυτό τώρα ασφάλεια που έχουμε? Μέσα. Κύριε Αγραφιώτη, να σας ευχαριστήσω. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Είστε πάντα φιλόξενοι. Ευχαριστούμε εδώ για την παρουσία σας. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλόν αγώνα. Ευχαριστώ πολύ. Έχετε μια δύσκολη εβδομάδα ακόμα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.